Το παιχνίδι ήταν καθαρό. Μην κάνεις την κότα, δηλαδή. Έτσι. Δεν σε φοβάμαι, κόμπρα. Αλλά δεν θα βλέψω για ένα καυγά. Οπότε καλύτερα ηρέμησε. Ο Σεμπάστιαν Καρντένα στέκεται εμπόδιο στο δρόμο μου και θα τον σκοτώσω. Πρέπει να τον σκοτώσω. Οπότε έβρες κάποιον στη φυλακή να αναλάβει τη δουλειά, Εγώ να τον φροντίσω. Τι σε απασχολεί? Ξέρεις ότι θα έδινα και τη ζωή μου για σένα. Αλλά θα είναι επικίνδυνο να τα βάζεις με την οργάνωση. Αυτοί δεν συγχωρούν, Βαλέντε. Έχω συγκεντρώσει μια ολόκληρη περιουσία που βρίσκεται σε τράπεζα του εξωτερικού. Ξέρεις ότι θα συνεχίσει να είσαι στο δεξί μου χέρι. Θα ξεκινήσουμε άλλες δουλειές. Πεντακάθαρες δουλειές. Όλα για την Αταλία. Η αγάπη της θα με σώσει από θετικόλες που έχω πέσει εξαιτίας αυτής της άτιμης σκύλας της Απολώνια. Ο Βαλέντης με διώξε κακήν κακός και ο ηλίθιος ο Ιβανές τον σιγοντάριζε. Ήσουν πολύ αφελής που πίστεψες ότι μπορούσες να ανακατευθείς τις δουλειές αυτών των τύπων. Τους ηλίθιους εξιστές. Έχασα τον καιρό μου για να πάω να τους βρω. Απολώνια, πήγαινε να γλύψεις τις πληγές σου κάπου αλλού. Τι λες, παλιόγρια? Ότι αφού δεν νοιάζεσαι για τα προβλήματά μου, τώρα δεν υπάρχει λόγος να νοιάζομαι κι εγώ για τα δικά σου. Οπότε έξω. Είσαι μια παλιομπεκρού. Κλείσε και την πόρτα βγαίνοντας. Ναι! Δεν μ' αρέσει καθόλου η πορεία που έχουν πάρει τα πράγματα. Προαισθάνομαι ότι κάτι πολύ κακό θα συμβεί. Είσαι φωτιά, μωρό μου. Είσαι φωτιά. Έλα, Βενένο, μπορείς. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Μωρόκι. Γεια σου. Νατάλια, ξαναπήρες το αγοράκι σου. Ναι, Τσέμα. Δόξα τω Θεώ, αυτοί οι άνθρωποι μου έδωσαν το παιδί μου. Τι καλά. Ο Έρανος βοήθησε λίγο, έτσι. Δεν χρειάστηκε να χρησιμοποιήσω τα λεφτά. Εδώ είναι. Σας παρακαλώ να τα επιστρέψετε σε όλους όσους σας τα έδωσαν. Αυτό θα είναι πολύ δύσκολο, Ναταλία. Τι θα λέγατε να τα μοιραζόμασταν στα τρία? Όχι, Τσίτο. Αυτό θα ήταν σαν να εξαπατήσαμε τον κόσμο. Ξέρω τι θα κάνουμε. Τι? Θα τα δωρήσουμε στην εκκλησία του πατέρα Τιμάς. Αυτός ξέρει καλά ποιος έχει τη μεγαλύτερη ανάγκη. Συμφωνείτε? Ο Τσέμα έχει δίκιο. Άλλωστε το χρωστάμε στο Θεό και την Παναγία, που κάνανε το θαύμα τους και ξαναπήρα τον Μπαστιανσίτο. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Γεια σου. Η κυρία Πάρο δεν είναι εδώ, Ναταλία. Λέτε να αργήσει? Μπορεί. Είχε πολλές δουλειές να κάνει. Ίσως είναι καλύτερα να έρθω αργότερα, χωρίς τον Μπαστιανσίτο. Θα έρθει στην εκκλησία να δώσουμε τα λεφτά, Ναταλία. Ναι, Τσέμα. Θέλω να πάω τον Μπαστιανσίτο να δει την Παναγία και να την ευχαριστήσει. Μπορώ να τον κρατήσω. Ναι, βέβαια. Πάμε. Έλα. Ελάτε. Πάμε. Την πάτησα για τα καλά με την τσιγκάνα. Εγώ σκεφτόμουν και να πάρω τον ίσιο δρόμο και αυτή η άτιμη είναι τελικά άντρας. Άσε με να σε γιατρέψω. Τα φιλιά μου και τα χάπια μου θα σε βοηθήσουν. Δεν μπορώ. Αυτός ο άτιμος ο Λούνο Τζιτάνο μου πήρε τον ανδρισμό. Μην το λες. Ο ανδρισμός είναι εδώ. Όλα είναι θέμα. Όχι, τα κηρύγματα είναι το τελευταίο που χρειάζομαι τώρα. Θα σου φέρω ένα ποτό να χαλαρώσεις. Κέρες με από το μαγαζί. Αυτό δεν είναι θέμα πιώματος. Θα ψάξω να βρω έναν συνάδελφο